Χαίρετε. Θα μιλήσουμε για το best seller, αυτό το κουτάκι το οποίο παραλαμβάνεται που έχει μέσα 3 διαφορετικά βάματα, το Epimedium, το Trivol και το Ginseng. Να πούμε λίγο πώς καταναλώνονται και τις ιδιότητές τους. Το Ginseng, το οποίο δίνει πνευματική και σωματική αντοχή, είναι αυτό που καταναλώνεται το πρωί 10 με 12 σταγόνες, πρωί και βράδυ, 2 φορές την ημέρα σε τόσο νερό. Μετά από μισή ώρα το τριβόλι, το οποίο τριβόλι είναι το βότανο που αυξάνει τα επίπεδα τεστοστερόνης, δίνει επίσης ενέργεια και βλέπουμε και διαφορά και στη μυϊκή μας μάζα και στη σεξουαλικότητα. 10 με 12 σταγόνες μετά από μισή ώρα από το Ginseng, 2 φορές την ημέρα, πρωί βράδυ, επίσης σε λίγο νερό. Και τέλος το Epimedium, το Viagra της φύσης, το οποίο καταναλώνεται 12 σταγόνες, σε λίγο νερό πάλι, 1 φορά την ημέρα, συνήθως απόγευμα προς βράδυ. Αυτά θα βρείτε, τα 3 βάματα θα τα βρείτε στο best seller. Είναι ένας μοναδικός συνδυασμός, δοκιμάστε τον.